Πάντα ωραία μια βόλτα στη Θεσσαλονίκη, εδώ στην πλατεία Αριστοτέλου στην κεντρική. Αξίζει βέβαια. Και εδώ είμαστε στην Αριστοτέλους, στην πλατεία Αριστοτέλους, στην οδό Αριστοτέλους, και πάμε μια βόλτα εδώ στα μαγαζιά. Κύριε Μπουγάτσα Θεσσαλονίκης, παραδοσιακή. Μπουγάτσα με κασέρι και ζαμπόν. Και εδώ είναι το πεδίο του Άρεος της Θεσσαλονίκης. Έχει η Θεσσαλονίκη πεδίο του Άρεος. Είναι κοντά στο Δημαρχείο εδώ. Ωραία, είναι όμορφο. Ωραία, ναι. Πήγαμε και μια βόλτα στην Καλαμαριά. Ωραία περιοχή και εκεί. Έχει πολλά από αυτά τα παλιά αρχοντικά, τις βίλες. Προσφυγική περιοχή, εκεί ζούσαν οι πρόσφυγες. Ο Χάρη Κλίν ήταν από εκεί, Πόλωνας Καλαμαριάς, κλασικά. Και μια επίσκεψη στο Βυζαντινό Μουσείο επιβάλλεται, από τα πιο ωραία μουσεία βυζαντινά που έχουμε επισκεφτεί.
και ο πύργος του ΟΤΕ που γυρίζει γύρω γύρω το τελευταίο πάτωμα που είναι και η καφετέρια, με ωραία θέα στην πόλη κάτω. Πάμε μια βόλτα πάνω. Η διεθνής έκθεση γίνεται κάθε Σεπτέμβρη και ο εκάστοτε πρωθυπουργός εδώ κάνει τις ανακοινώσεις για το πρόγραμμά του.